να τραγουδιστεί κατά τη μουσική του Μπετόβεν. Αυτή είναι η μόνη επιθυμία που ο Κωνσταντίνος Θεοτόκης γνωρίζουμε ότι είχε διατυπώσει για οποιαδήποτε λογοτεχνική δημιουργία του ως προς την απόδοσή της, την εκφορά της. Την εντοπίσαμε διατυπωμένη ακριβώς έτσι, σε τεύχος του αθηναϊκού περιοδικού Νουμάς. Στις 18 Απριλίου 1915, ο Νουμάς, στην πρώτη σελίδα του, δημοσίευσε ένα μελοποιημένο από τον Μπετόβεν ποίημα του Γκέτε σε μετάφραση από τον Θεοτόκη. Κάτω από τη μετάφραση, ο λογοτέχνης θεώρησε σκόπιμο να προσθέσει την επιθυμία του με τα λόγια που αναφέραμε. «Μινιόν», ο τίτλος του ποίηματος, από το σπουδαίο έργο του Γκέτε για την τύχη της μικρής Μινιόν και την πιθανή περιθωριοποίηση της τέχνης λόγω του είδους των αλλαγών που σημειώνονταν στο ευρωπαϊκό κοινωνικό πεδίο. Προφανώς ο Ντίνος Θεοτόκης όχι μόνο εγνώριζε τη μελοποίηση του ποίηματος από τον Μπετόβεν, αλλά την έλαβε υπόψη του. Εκπληρώνουμε εκείνη την επιθυμία, ανοίγοντας με αυτό, τι καλύτερο, την εκδήλωσή μας. Οπότε πριν ανέβει στο βήμα για καλωσόρισμα ο πρόεδρος της εταιρείας Κηρικυραϊκών Σπουδών Περικλής Παγκράτης, Λούντβιχ Φαν Μπετόβεν, Γιώχαν Βόλφκαν Φον Γκέτε, Κωνσταντίνος Θεοτόκης. Μινιόν. Έργο 75. Αριθμός 1. Ερμηνεύει η Δέσποινα Μουρατίδη. Στο πιάνο η Κωνσταντίνα Μουχλιανίτη. Να τραγουδιστεί κατά τη μουσική του Μπετόβεν. Ξέρεις που ανθούν οι λεμονιές και μήλα, χρυσά λαμποκοπούν στα μαύρα φύλλα, αύρα απ' τον ουρανό απολύφησα, κι ησύχη είναι η μυρτιά κι ορθή δαυνιά. Ξέρεις εσύ, εκεί θέλω να πάμε πόθητε μαζί, εκεί θέλω να πάμε πόθητε μαζί, εκεί, ναι εκεί. Ξέρεις το σπίτι στήλοι του στηρίζουν, τη στέγη αλλά οι καμαρές γυαλίζουν, τα άλματα στημένα με φορούν, φτωχό παιδί τι σου καμέν ρωτούν. Το ξέρεις εσύ, εκεί ας πάμε εσύ μπροστάτι μου μαζί, εκεί ας πάμε εσύ μπροστάτι μου μαζί, εκεί, ναι εκεί. Ξέρεις το όρος στα γνέφια του Ιοφύρη, ζητά στρατή στη βάχνη το σωτήρι, του
ξέρεις εσύ. Για εκεί, πατέρα μου, ας κινήσουμε μαζί. Για εκεί, πατέρα μου, ας κινήσουμε μαζί. Για εκεί, μαζί. Έχω την τιμή και τη χαρά ως πρόεδρος της Εταιρείας Κερκυραϊκών Σπουδών Μουσείου Σολομού Κερκύρας να σας καλωσορίσω και εγώ στην απόψινή εκδήλωση συναυλία Δίνος Θεοτόκης σε ένα πέλαο πλέο για τα 100 χρόνια από το θάνατο του κορυφαίου Έλληνα συγγραφέα. Το γεγονός ότι η απόψινή εκδήλωση τελεί υπό την αιγίδα της Βουλής των Ελλήνων αποτυπώνει οπωσδήποτε την ευρεία αναγνώριση της προσφοράς του Κωνσταντίνου Θεοτόκη στα ελληνικά γράμματα. Εκφράζουμε τις θερμές ευχαριστίες μας. Λίγο καιρό μετά το θάνατο του συγγραφέα, τον Ιούλιο του 1923, είχε προγραμματιστεί να πραγματοποιηθεί στην αίθουσα του Ιστορικού Συλλόγου Παρνασσός εκδήλωση προς τιμήν του. Η εκδήλωση αυτή δεν πραγματοποιήθηκε διότι μεσολάβησε ο βομβαρδισμός και η κατάληψη της Κέρκυρας από τα στρατεύματα του Μουσολίνη και οι δραστηριότητες εστιάστηκαν σε εκδηλώσεις διαμαρτυρίας και συμπαράστασης στο δοκιμαζόμενο λαό του νησιού. Ευτυχής λοιπόν συγκυρία να βρισκόμαστε σήμερα στο Φιλολογικό Σύλλογο Παρνασσός 100 χρόνια μετά. Ζητήσαμε, κυρίες και κύριοι, να κηρυχθεί το έτος 2023 έτος Κωνσταντίνου Θεοτόκη και θεωρώντας τον ως de facto έτος Κωνσταντίνου Θεοτόκη επιδιώξαμε να φωτίσουμε το έργο του και τη ζωή του συγγραφέα με πληθώρα εκδηλώσεων όπως η απόψινή. «Σε ένα πέλαο πλέο» έγραψε σε ένα από τα σονέτα του, κάποια από τα οποία έχουμε τη χαρά να τα παρουσιάσουμε σήμερα μελοποιημένα σε πρώτη παγκόσμια εκτέλεση μαζί με άλλες μελωδίες για το Θεοτόκη, νέες πρωτότυπες ή και σε διασκευασμένη μορφή παλαιότερες, αφιερωμένες εκείνων, εμπνευσμένες από τη ζωή και τη δράση του. Επιλέξαμε αυτό το στίχο του ως τίτλο στην απόψινή εκδήλωση, διότι συμβολίζει, όπως πιστεύουμε, τον αγώνα και συγχρόνως τον πλούσιο συναισθηματικό κόσμο του μεγάλου δημιουργού, με τελική επιδίωξη να φτάσουμε σύντομα σε έναν ολοκληρωμένο κύκλο μελωδιών στηριγμένων στο σπουδαίο και σήμερα αναξιοποίητο ποιητικό έργο, στον ευρύτερο λογοτεχνικό πλούτο του Κωνσταντίνου Θεοτόκη ή Ντίνου Θεοτόκη, όπως τον προσφωνούσαν οι οικοί και φίλοι του. Κάνουμε σήμερα με συγκίνηση και υπερηφάνεια αυτήν εδώ την αρχή. Η μελοποίηση σονέτων και άλλων κειμένων του Κωνσταντίνου Θεοτόκη για τον έρωτα, την κοινωνία, τον πόλεμο, που δυστυχώς πάλι βάφει με αίμα τη μαναγή, για να το πούμε με δικό του στίχο, άρχισε. Φύση σπινθυροβόλα και αγωνιστική, δεν θα παλέψει μόνο με την πένα του. Θα αγωνιστεί για την απελευθέρωση ελληνικών εδαφών και σε ηλικία 21 ετών θα διστάσει να αγωνιστεί για τη διάσωση ενός σημαντικού μνημείου στην πόλη της Κέρκυρας,
της γνωστής Πόρτα Ριάλα, που δεν θα γλιτώσει τελικά την κατεδάφιση, ανεβαίνοντας ακόμη και πάνω σε αυτήν μαζί με άλλους ευαίσθητους λογίους, όπως μπορούμε να δούμε στη διαφάνεια. Είναι γνωστή εξάλλου και η ευρύτερη δράση του στο κοινωνικό πεδίο. Και γι' αυτό πιστεύουμε ότι σήμερα πιο έντονα ισχύουν όσα διατύπωνε πριν 78 χρόνια ο κριτικός και αρχισυντάκτης της εφημερίδας «Η Καθημερινή» Εμίλιος Χρουμούζιος. Ο Κωνσταντίνος Θεοτόκης ψυχικά, ιδεολογικά ανήκει στο λαό και στους αγώνες του λαού για την κοινωνική και την πνευματική του άνοδο. Σε πολλούς οφείλουμε ευχαριστίες για το ότι έχουμε φτάσει εδώ. Πρόσωπα αγαπητά και φορείς. Θα ακολουθήσει για όλους ευχαριστήρια ανακοίνωση της Εταιρείας Κερκυραϊκών Σπουδών για να μείνει αποτυπωμένη για πάντα η συνεισφορά τους. Επιτρέψτε μου όμως ιδιαίτερα να ευχαριστήσω την οικογένεια Κωνσταντίνου Βιτουλαδίτη για την ανιδιοτελή ενθάρρυνση και βοήθειά της, χωρίς την οποία δεν θα προχωρούσαμε. Νιώσαμε κατάβαθα το γνήσιο ενδιαφέρον για τον ελληνικό πολιτισμό και πήραμε ανάσες και κουράγιο. Κουράγιο αντλήσαμε και από την πρόθυμη συνεισφορά των καλλιτεχνών. Ένα επίλεκτο 12μελές μουσικό σχήμα θα διευθύνει ο διακεκριμένος αρχιμουσικός Ανδρέας Πιλαρινός με σολίστ τον Παναγιώτη Πράτσο, βαρύτονο της Όπερας της Βιέννης. Ενώ απολαύσαμε ήδη την προσφορά πιάνου της Κωνσταντίνας Μουχλιανίτη μαζί με την υψήφωνο Δέσποινα Μουρατίδη. Ευχαριστούμε την ηθοποιό Αλεξάνδρα Παγιατάκη που άνοιξε την εκδήλωση και θα συνεχίσει και τους μουσικούς του 12μελού σχήματος. Τους αναφέρω αλφαβητικά. Δημήτρης Δεσίλας, Μερκούρης Κάραλης, Βαγγέλης Καραμπάς, Γιάννης Καραμπέτσος, Σπύρος Μουρίκης, Παναγιώτης Μπαλαμός, Αλέξανδρος Οικονόμου, Γιάννης Οικονόμου, Χρυσή Πιλαυτή, Γιώργος Ραράκος, Κώστας Σίσκος, που ανέλαβε και το συντονισμό, και Μαρία Φωτιά. Ευχαριστούμε ιδιαίτερα τους αρχιμουσικούς Άλκη Παλτά, Σπύρο Μαυρόπουλο και Σπύρο Προσωπάρη, οι οποίοι μελοποίησαν τα σονέτα και άλλα έργα. Ευχαριστίες οφείλουμε και προς την Κρατική Ορχήστρα Αθηνών, η οποία διευκόλυνε το έργο μας, όπως και προς τον υποστηρικτή μας στον τομέα της επικοινωνίας, τον ιστότοπο και την εφημερίδα corfupress.com. Έχω τη χαρά να παραδώσω τώρα τη σκητάλη στην Έρη Σταυροπούλου, ομότιμη καθηγήτρια του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών και αντιπρόεδρο της Εταιρείας Συγγραφέων, ευχαριστώντας την ιδιαιτέρως για να φωτίσει τη μουσικότητα του λόγου και αυτού του ίδιου του Θεοτόκη. Το θέμα της ομιλίας της είναι «Τραγούδα ψάλε, η μουσική και η ποίηση στο έργο του Κωνσταντίνου Θεοτόκη». Σας ευχαριστώ. Καλησπέρα και από εμένα. Δεν τολμώ να προσφωνήσω ξεχωριστά ένα τόσο εκλεκτό ακροατήριο. Να εκφράσω όμως τις ευχαριστίες μου, θερμές ευχαριστίες στην Εταιρεία Κερκυραϊκών Σπουδών για την ευγενική και πολύ τιμητική τους πρόσκληση να πω λίγα λόγια στην αρχή αυτής της ωραίας, όπως φαίνεται, πολύ ωραίας εκδήλωσης. Επιτρέψτε μου λοιπόν να αρχίσω με ένα ερώτημα. Ποιος ήταν ο Κωνσταντίνος ή Ντίνος Θεοτόκης? Ερώτημα ρητορικό ίσως για όλους εσάς που είστε συμπατριώτες του ή έχετε διαβάσει κάποιο ή κάποια από τα ωραία βιβλία του και που οπωσδήποτε ήρθατε από ενδιαφέρον σε αυτή την εκδήλωση. Ωστόσο, αυτή ακριβώς η εκδήλωση φέρνει στην επιφάνεια και στην πλατιά δημοσιότητα τον Θεοτόκη ποιητή και τη σχέση του με τη μουσική. Δύο στοιχεία που δεν είναι παραελάχιστα γνωστά στον πολυκόσμο. Θα αρχίσω με μια πολύ σύντομη παρουσίαση του Θεοτόκη συγγραφέα, έτσι για να τον φέρουμε μπροστά μας, να θυμηθούμε το έργο του. Ήταν μέλος της μεγάλης οικογένειας των Θεοτόκηδων. Γεννήθηκε το 1872, πέθανε το 23
Άρα, καλώς η προηγούμενη χρονιά θα έπρεπε να είχε αφιερωθεί στο ειδική του μνήμη. Φιλομαθής και ταλαντούχος, από μικρός έδειξε τόσο εξαιρετική κλίση στις θετικές επιστήμες και στα γράμματα, ώστε ο θείος του Αλέξανδρος Θεοτόκης έμεινε ανήπαντρος για να μπορέσει να διαθέσει την περιουσία του στις σπουδές του ανιψιού του. Ο Ντίνος, ωστόσο, εκτός από φιλομαθής, ήταν και πολύ άτακτος με πολλούς τρόπους, εγκατέλειψε τις σπουδές του στο Παρίσι, παντρεύτηκε την κατά πολλά χρόνια μεγαλύτερη του βοημή βαρόνη Ερνεστίνα Φον Μάλοβιτς και επέστρεψε στην Κέρκυρα. Μέχρι εδώ η ζωή του παρουσιάζει και πολλά από τα τυπικά χαρακτηριστικά καταγωγής και παιδείας της επτανησιακής λογιοσύνης. Αριστοκρατική γενιά, οικονομική άνεση που επιτρέπει πρώτα μακρές σπουδές στο εξωτερικό, κυρίως σε θεωρητικές επιστήμες, και κατόπιν δίνει τη δυνατότητα, την οικονομική δυνατότητα, σε έναν άεργο βίο αφοσιωμένο στη μελέτη και τη λογοτεχνική δημιουργία. Ο Θεοτόκης ασχολήθηκε με την ποίηση, την πεζογραφία, τις μεταφράσεις και τη φιλολογική μελέτη. Αν και από τις μελέτες του που δεν προσέχτηκαν αρκετά, παρόλο που ήταν σημαντικότατες, πολλές χάθηκαν. Στην ίδια πνευματική πορεία και τάση ζωής τείνει και η μέχρι το 1900 περίπου παρουσία ως μέντορα στη ζωή του συμπολίτη του Λορέντζου Μαβίλη. Ο Μαβίλης φλόγιζε τη φιλοπατρία του νεαρού Θεοτόκη, τον συγκρατούσε στη λογοτεχνική παράδοση της Επτανήσου και τον οδήγησε στην ενασχόληση με την ποίηση, στην εκμάθηση νεκρών γλωσσών, στις περίτεχνες μεταφράσεις εκτενών ποιημάτων από τα λατινικά, βεδικών ύμνων και αποσπασμάτων του Ινδικού έπους Μαχαμπχαράτα. Κάπως παράδοξα, και ο Μαβίλης και ο άλλος πνευματικός συνομιλητής και στενός φίλος του Θεοτόκη, ο Κωνσταντίνος Χατζόπουλος, τον έστραψαν στη γερμανική φιλοσοφία. Ο πρώτος, ο Μαβίλης, στον πεσημισμό του Σοπενάουερ και στον Νίτσε. Ο δεύτερος, ο Χατζόπουλος, στις μαρξιστικές ιδέες. Η συνάντηση ακριβώς με τον Αγρινιώτη Χατζόπουλο έγινε αναμφίβολα στο περιοδικό Τέχνη του Χατζόπουλου, το πιο προωθημένο έντυπο των χρόνων του, που πρόβαλε τις καλλιτεχνικές ζυμώσεις της εποχής. Η φιλόδοξη και πολύ εντυπωσιακή πρώτη εμφάνιση του Θεοτόκη στα γράμματα έγινε το 1895, όταν τύπωσε σε ένα πολυτελέστατο τόμο στο Παρίσι το πρώτο του μυθιστόρημα «Η ζωή στο βουνό», γραμμένο γαλλικά όμως, το υπέγραφε με τον τίτλο του «Κόμις Κωνσταντίνος Θεοτόκης», σε μια, όπως σας είπα, πολυτελή έκδοση. Της ίδιας χρονιάς είναι οι Αντιφεγγίδες, τα πεζά ποίηματα που αποτελούσαν κατεξοχή ιδεολογική έκφραση του αισθητισμού και στην οποία η μουσική, μπαίνουμε στο σημείο της μουσικής τώρα, ως ιδέα, ως μελωδία και αρμονία έχει καθοριστικό ρόλο. Ακολουθούν πεζογραφήματα λυρικής αφήγησης στο ίδιο πλαίσιο του αισθητισμού και του νιτσεϊσμού με θέματα ιστορικά ή μυθολογικά παρμένα από αρχαιοελληνικές και ινδικές παραδόσεις. Ακολουθούν οι μεταφράσεις του. Είναι πολλές, πολύ ενδιαφέρουσες και σε αυτές προσπάθησε να επιβάλλει το κερκυραϊκό ιδίωμα στην τρικυμία του Σέξπιρ, μεταφρασμένη στη γλώσσα μας το κερκυραϊκό ιδίωμα, δύσκολη ίσως για να παιχτεί εκτός Κέρκυρας. Ωστόσο, από τις μεταφράσεις του, που περιλαμβάνουν και το Φλομπέρ, τη Μαντάμ Μποβαρί, την πρώτη ελληνική μετάφραση, ακόμη και μόνο αυτές να είχαμε, θα είχε ένα πολύ σημαντικό όνομα στη λογοτεχνία μας. Πάντως, ο οδοδείκτης του Θεοτόκη, που του άλλαξε τη ζωή και του χάραξε σταθερό δρόμο προς την καταξίωσή του ως πεζογράφου, υπήρξε ο σοσιαλισμός. Δίκαια απέκτησε το χαρακτηρισμό του εισηγητή της κοινωνιστικής, σοσιαλιστικής δηλαδή πεζογραφίας, μαζί με τον Κώστα Χατζόπουλο. Βέβαια, δεν υπήρξε αρκετά πολιτικά δραστήριος ή αταλάντευτος σοσιαλιστής. Αργότερα, το γεγονός ότι προσχώρησε στο βενιζελισμό, καθώς εκείνη τη χρονική περίοδο πίστεψε στις αναγεννητικές προσπάθειες του κριτικού πολιτικού, έκοψε από τη μεριά εκείνων τις γέφυρες με τους σοσιαλιστές, αλλά δεν μετέβαλε τις ιδέες του. Και αυτές τις ιδέες του τις βρίσκουμε κυρίως στα έργα του.
στα διηγήματα που αφορούν τη ζωή στο χωριό, στη θαυμάσια νουβέλα «Η τιμή και το χρήμα» και στο περίφημο μυθιστόρημά του που το επεξεργαζόταν από το 1910 ως το 1921, το μυθιστόρημα «Οι σκλάβοι στα δεσμά τους». Μια πολυπρόσωπη σύνθεση για το ξεπεσμό της αριστοκρατικής τάξης, της κερκυραϊκής αριστοκρατικής τάξης και την αναρρίχηση της τάξης των αστών μαζί με τη ματαίωση ενός μεγάλου έρωτα και παράλληλα την υπογράμμιση της αδυναμίας εφαρμογής σε εκείνη τουλάχιστον τη χρονική περίοδο, όπως το έβλεπε ο Θεοτόκης, της σοσιαλιστικής πρότασης για δικαιότερη κοινωνία και ζωή. Αυτό ήταν και το μόνο έργο του που διαδραματίστηκε σε αστικό περιβάλλον και οπωσδήποτε το πιο προσωπικό, εκείνο στο οποίο διαγράφονται αμεσότερα τα βιώματα, τα όνειρα και οι πεποιθήσεις του. Οι κακές γλώσσες, οι κακές κριτικές γλώσσες λένε ότι πολλοί πικράθηκαν στην Κέρκυρα γιατί είδαν στους ήρωές τους σκάνδαλα αφεντικά. Το 1918 έγραψε τον Κατάδικο, στο οποίο πρόβαλε τη χριστιανική πραότητα του αδικημένου και κατατραγμένου πρωταγωνιστή του. Την επόμενη χρονιά έγραψε την περίφημη νουβέλα «Η ζωή και ο θάνατος του Καραμβέλα», αυτή τη φορά για έναν ήρωα που ήταν πραγματικά μια δαιμονική μορφή, που εκδικείται τους συγγενείς και συγχωριανούς, αλλά δεν αντέχει να αντιμετωπίσει τις τύψεις του. Το τελευταίο του πεζογράφημα το 1922, ο Παπαϊορδάνης περίχαρος και η ενορία του, έμεινε ανολοκλήρωτο εξαιτίας του θανάτου. Φανερώνει όμως με την περιγραφική δύναμη και το κέφι που είναι γραμμένο, τη συγγραφική δύναμη που μαχόταν να νικήσει τη φθορά και τον πόνο του ανθρώπου Θεοτόκη. Ενώ με τα πεζά του ο Θεοτόκης έγινε πασίγνωστος, από την ποίησή του γνωρίζαμε πολύ λίγα. Την αποκάλυψη στην έκτασή της την οφείλουμε στο ρέκτη κερκυραίο εκδότη, το Φίλιππο Βλάχο, ο οποίος δημοσίευσε πάρα πολλά κείμενα του Θεοτόκη. Είναι εκείνος που επανέφερε το Θεοτόκη στη δημοσιότητα από τη δεκαετία του 70, αλλά ανάμεσα στα κείμενα που δημοσίευσε ήταν και 69 δημοσιευμένα και αδημοσίευτα σονέτα του. Ας ακούσουμε πρώτα λίγους στίχους από ένα σονέτο του δημοσιευμένο το 1915 στο περιοδικό Κερκυραϊκή Ανθολογία. Η χρονολογία 1915 μας φέρνει ακριβώς να καταλάβουμε ότι αναφέρεται στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. «Βάφει τη μάνα γη ποτάμι το αίμα και από άκρη σ' άκρη του Άρη η οργή μανίζει. Καίονται οι στεριές, η θάλασσα καπνίζει και βασιλεύει ο φτώνος και το ψέμα». Δυστυχώς αυτό το ποίημα και σήμερα είναι επίκαιρο. Όπως τραγικά επίκαιρο είναι και το σχόλιο που κάνει μέσα στην αφιέρωση του έργου του «Η τιμή και το χρήμα» στην Ειρήνη Δενδρινού. Είναι αφιέρωση του 1914, όπου η αναφορά του, θα σας τη διαβάσω, στην αγριότητα του πολέμου, μας θυμίζει δυστυχώς ότι και σήμερα έχουμε πολέμους και στην Ευρώπη και στη Μέση Ανατολή. Γράφει ο Θεοτόκης: «Ήταν η τύχη του, φαίνεται, η τύχη του έργου του, να προβάλλει μέσα σε τέτοιες κοσμοϊστορικές ταραχές, όταν ποτάμια αίματα βάφουν τη μητέρα γη, σαν μια δειλή διαμαρτυρία ενάντια σε ένα τόσο άτοπο καθεστώς που για να υπάρχει χρειάζεται τον παράλογο φόνο και την ατυχία τόσων πλασμάτων». Τα περισσότερα όμως από τα σονέτα του Θεοτόκη, είδος το οποίο διακρίθηκε ο φίλος του Μαβίλης, είναι ερωτικά και απευθύνονται σε συγκεκριμένη λόγια κερκυραία, την Ειρήνη Δενδρινού, μούσα του και αντικείμενο του έρωτά του. Γραμμένα στο κερκυραϊκό ιδίωμα, διακρίνονται για τη λυρική τους ένταση. Πάθος, πόνος, εξιδανίκευση του έρωτα και της αγαπημένης του, αναφορές στη φύση μαζί με το όραμα μιας ουράνιας ονειρεμένης ζωής, τον έκαναν να πει: «Πικρό για με κι η αγάπη είναι μαρτύριο. Μυστήριο είναι όλα και ο έρωτας μυστήριο». Στο πεζογραφικό του έργο πρόβαλε με τις ιστορίες του τις διαχρονικές διαστάσεις αυτού του ερωτικού μυστήριου και τη διαρκή βασανιστική παρουσία του στην ανθρώπινη ζωή.
Τον ίδιο προβληματισμό εκφράζει και στα έξοχα σονέτα του. Η μελοποίησή τους τώρα δεν αναδεικνύει μόνο τη μουσικότητά τους και τα συναισθήματα του δημιουργού, αλλά γίνεται αφορμή για να διερευνηθεί και να αποκαλυφθεί η ιδιαίτερη σχέση του Θεοτόκη με τη μουσική στη ζωή και στο έργο του. Να δούμε για λίγο αυτή τη σχέση στη ζωή του. Η γυναίκα του, η Βαρόνη αυτή, που έπαιζε έξοχα πιάνο, έγραψε στις αναμνήσεις της ότι ο άντρας της αγαπούσε τη φύση και τη μουσική. Και αφηγείται. Από το Ίνσμπρουκ πήγαμε στο Μόναχο. Εδώ άκουσε για πρώτη φορά τον Λόεγκριν του Βάγνερ που του έκανε μεγάλη εντύπωση. Μολονότι δεν ήταν ο ίδιος μουσικός και ούτε ειδικός σε αυτή την τέχνη, ένιωθε αμέσως τη νέα τούτη για αυτόν μουσική και λυπόταν συχνά στην κατοπινή του ζωή που δεν μπόρεσε να ακούσει περισσότερα έργα του Βάγνερ. Γράφει ακόμη η γυναίκα του ότι η κόρη τους, που την έχασαν παιδάκι και ήταν αυτό ένα πολύ τραγικό γεγονός για το γάμο τους, η κόρη τους αυτή είχε ένα πολύ καλό μουσικό αυτή και τον διασκέδαζε πολύ τραγουδώντας του λιανοτράγουδα που τα θυμόταν από μια φορά που είχε ακούσει τη μελωδία τους. Και συμπληρώνει, το βράδυ έπρεπε να παίζω μουσική. Έλεγε πως δεν τον ανησυχούσε αυτό και αγαπούσε ιδιαίτερα την κλασική μουσική που όσο μπορούσα κατόρθωνα να του δίνω με τις μικρές μου δυνάμεις και εκτελέσεις και του γνώρισα τα αριστουργήματα του Μπαχ, Μπετόβεν, Σούμαν, Μότσαρτ, Σούμπερτ. Δεν ήθελε να ακούει ελαφρά πράγματα, οπερέτες ή κομματάκια, όλο σοβαρά έργα και από τραγούδια προτιμούσε τον Σούμπερτ. Τα ήξερε όλα απ' έξω και σχεδόν σωστά. Τον Έρλ Κένινγκ, τραγούδι του Γκέτε που μελοποίησε ο Σούμπερτ, ήθελε δυστυχώς να τον επαναλαμβάνω. Και όταν πια και ο Μαβίλης ήταν σπίτι, μπορούσε συχνά να κάθουμε όλη τη βραδιά να τραγουδώ, έχοντας ενθουσιώδεις ακροατές. Ξέρουμε γενικά ότι στην πεζογραφία, στη λογοτεχνική πεζογραφία, οι περισσότερες εικόνες είναι οπτικές. Στο έργο του Θεοτόκη υπάρχουν αρκετές ακουστικές εικόνες, στις οποίες συνδέει συχνά το αίσθημα της αγάπης, την έκφραση της αγάπης, την πραγματοποίηση μιας ερωτικής σκηνής με τη μουσική. Θα δώσω 3 πολύ μικρά παραδείγματα. Στο διήγημά του «Η ζωή του χωριού», 2 ερωτευμένοι περνούν μαζί τη νύχτα στην εξοχή. Και τότε, διαβάζω κείμενο του Θεοτόκη, το φεγγάρι είχε σηκωθεί καμπόσο και ακούστηκε τα ειδώνει να ψάλει την αρμονικότατη μελωδία του. Αφέλιτα την αφογκραστήκαν κι οι 2 τους με συγκίνηση. Πόσο ήταν γλυκιά. Απλή πρώτα-πρώτα και λίγο ψηλότερη και στολισμένη. Σιργουλιστά υμνούσε τα νηξιάτικο τραγούδι του την Ανάσταση της φύσης, τον πόθο που εφόλιαζε σε όλα τα πλάσματα, την επιθυμιά της δημιουργίας και τρίλιζε και γουργουλούσε και παραπονιότουν. Κι η αχή που ανάδυνε το μικρό λαρούγκι του σε σάλευαν τα σπλάχνα, τους έκαναν να λησμονούν το κορμί τους. Σε λίγο και τα άλλα πουλιά ευάλθηκαν να ψάλουν. Το χάραμα ερχότου και οι αγαπημένοι εσηκωθήκαν να φύγουν. Τώρα ακούσαμε τα πουλιά και πώς συμμετέχουν στη δημιουργία αυτής της ερωτικής σκηνής. Στην τιμή και στο χρήμα, σε μια ολοζώντανη σκηνή στην ταβέρνα, είναι οι εργατικοί άντρες που μαζεύονται εκεί για να πιούν, να πούν τα βάσανά τους και να ξεδώσουν. Εκεί βέβαια τραγουδούν λαϊκά τραγούδια, σαν αυτά τα λίγα δύστιχα που θα σας πω. Τώρα ο Ανδρέας ευάλθηκε να τραγουδάει. Ανάρια να βρεθεί, κάπου και κάπου αλάχη, κοπέλα με ξανθά μαλλιά και μαύρα μάτια να έχει. Και λίγο παρακάτω, γελώντας ο Αντώνης, ευάλθηκε να τραγουδάει. Κακά τα 1000 πέρπερα κι η κακοειδή γυναίκα. Τα 1000 πέρπερα πετούν κι η κακοειδή απομένει. Οι 2 συντρόφοι του έκαναν ο ένας σιγόντο, ο άλλος αμπάσο και στις τελευταίες νότες όλη η ταβέρνα τον συνόδεψε σε διάφορες φωνές, βαστώντας τα τελευταία για πολλήν ώρα το ίσιο. Καθώς περνάει η ώρα, οι θαμώνες φεύγουν, αλλά υπάρχει καιρός για ένα ακόμη τραγούδι. Λέει ο Θεοτόκης, στην ταβέρνα τώρα οι χωριάτες είχαν φύγει και από ένα άλλο τραπέζι αντίχησε από πολλά στόματα ένα άλλο τραγούδι. Σαν να πεθάνω θάψε με δω μέσα στην ταβέρνα, να με πατεί η ταβερναριά
κι η κόρη που με κέρνα. Από αυτό το γλέντι δεν λείπει η πολιτική συζήτηση. Και από τη μια έχουμε αυτή την πολύ σοβαρή συζήτηση και από την άλλη οι νέοι θα ξεσπάσουν σε ένα ερωτικό τραγούδι. Κάποιος λέει σοβαρά: κάθε κυβέρνηση ετοιμάζει πόλεμο για να στέρνει του τόπου τα πλούτη, τον ύδρο του εργάτη σε ξένα πουγκιά, των πλούσιων της Γερμανίας, της Γαλλίας, της Αγγλίας, της Ιταλίας. Σε αυτή τη συζήτηση όμως κάπου αντίσκοφτε την ομιλία ένα αρμονικό τραγούδι σαν ετούτο. «Κορίτσι, δεν αγάπησα ποτέ με τον παρά μου, παρά με το τραγούδι μου και με τον ταμπουρά μου». Ας περάσουμε όμως στο μυθιστόρημά του «Σκλάβοι στα δεσμά τους», όπου κατορθώνει να ενώσει με τρόπο θαυμαστό και με ιδιαίτερη ευαισθησία τη μουσική με τα συναισθήματα απογοήτευσης και με τις πικρές σκέψεις της γυναίκας που χωρίστηκε από αυτόν που αγαπά, που αναγκάστηκε να παντρευτεί τον πλούσιο αστό για να μπορέσει η αρχοντική οικογένειά της να επιβιώσει και ζει τώρα μέσα στο σπίτι του και ούτε το σώμα της, ούτε η ψυχή της τον θέλει, άλλον θέλει, δεν μπορεί να τον έχει, η μουσική είναι μια παρηγοριά και ένα ξόδεμα του πόνου. Στο ωραίο παλάτι του γιατρού Στεριώτη, σε μια μικρή, ψηλή και ολοκένουργη κάμαρα, η Ευλαλία εκαθότουν μπρος στο πιάνο και έπαιζε. Και ο Γιώργης ο Φιωμάχος, ο αδελφός της, παρακολουθούσε προσεκτικά τον αρμονικό σκοπό που ρυθμικά περιπλεγμένος ξετυλιγότουν αδιάκοπα. Ο νους τους ήταν αφοσιωμένος όλο στη μουσική, εκείνες τις στιγμές, λησμονώντας τις καθημερινές φροντίδες. Τα δάχτυλά της γλιστρούσαν πάνω στα φιλτισένια τάστα, πότε αργά, πότε γοργά, πότε σμίγοντας μαζί, πότε ανοίγοντας, γεννώντας έτσι τη ρυθμική αρμονία. Η μεγάλη σονάτα που είχε αρχίσει από έναν απλό σκοπό, με μια βαριά συνυχία είχε σηκωθεί έξαφνα τεράστια, παρόμοια σε ένα μεγάλο οικοδόμημα, ακόμα μπλέκοντας ξεχωριστές μελωδίες, σε μια αψιά και παθητική αρμονία, που ολόκληρα και αδιάκοπα υψωνότουν τρέμοντας, φωνάζοντας, κλαίγοντας και όλο με μιας ησυχάζοντας. Και αδιάκοπα εγενότουν πολυπλοκότεροι, προσπαθώντας να ξεχυλήσει στην ανθρώπινη καρδιά, να την κυριέψει με το πάθος της, με την τραγική τρικυμία της, που ανάγκη δεν είχε από λόγια. Και μεγαλόπρεπη τέλος εκλιούσε έπειτα από μια βαρισίμαντη σιωπή, σε μια νεκρόσιμη ακολουθία, κυλώντας αργά-αργά, ρωτώντας και απαντώντας, οδηγώντας έτσι στην τελική καταστροφή, με πόνο και έλεος, σαν για να δείξει και εκείνη σκληρή και άσκοπη μέσα στον κόσμο την ύπαρξη. Αχ, της εφαινότουν τώρα πως ο Άλκης, εκείνος που αγαπούσε, την είχε μάθει να νιώθει και να αισθάνεται τη γλώσσα εκείνης της μουσικής. Η μελωδία που ακούνε τα δύο πρόσωπα αυτού του έργου, η ηρωίδα και ο αδελφός της, αποδίδει την εσωτερική ψυχική ταραχή της γυναίκας, αλλά παράλληλα τη βοηθάει να γίνει πιο υποφερτή η ζωή της. Για το δικό του ανεκπλήρωτο έρωτα, ανάλογη παρηγοριά ανάμεικτη με λύπη, προσπαθεί να βρει ο Θεοτόκης γράφοντας ένα σονέτο του, όχι μόνο ένα, εγώ θα σας διαβάσω και το ολόκληρο, στο οποίο εκφράζει τα προσωπικά του αισθήματα. «Τραγούδα, ψάλε, πάλι στο προστάζει, κι ας τίκεσαι, κι ας λιώνεις απ' τη θλίψη. Με μια γλυκιά ματιά θα σ' ανταμείψει. Που αχ, πιο πικρό θα κάμει το μαράζι. Κι αν υποφέρνεις τόσο, τι πειράζει. Τι πειράζει αν το πάθος σε συντρίψει. Δεν πρέπει το τραγούδι να της λείψει, θέλει μεσαίη κυρά να διασκεδάζει. Κι ύμνο ποτέ χαράς δεν θα τονίσει, η λύρα μου που αδιάκοπα την κρούω. Τέτοια κυρά γιατί θα μ' αγαπήσει». Προσπάθησα με αυτά τα σύντομα σχόλιά μου να σας δείξω το ρόλο της μουσικής και του τραγουδιού στη ζωή και την τέχνη του Θεοτόκη. Αυτά τα θερμά αισθήματα και τον ωραίο λόγο που θα έχουμε την ευκαιρία να απολαύσουμε σε αυτή τη μοναδική βραδιά. Να και μια από τις τελευταίες φωτογραφίες του Θεοτόκη με την πρώτη γυναίκα του Καζαντζάκη, τη Γαλάτια, και την αδελφή της, την Έλλη Αλεξίου, στην Αθήνα,
λίγο καιρό πρωτού πεθάνει, όταν είχε έρθει έχοντας χάσει τα λεφτά του όλα και τα λεφτά της γυναίκας του και ζώντας, κάνοντας μεταφράσεις και επιμέλειες βιβλίου. Και τώρα, με χαρά, αναγγέλω το πρώτο σονέτο της βραδιάς, το σονέτο 33, δηλαδή γνωστό ως 33ο, με τον αρχικό στίχο «Σαν η ψυχή μου ανέλπιδα λιγώνει». Σας ευχαριστώ πολύ.
μικρό διάλειμμα. Πριν συνεχίσουμε, να σας πω ότι η μελοποίηση του σονέτου 33 που ακούσαμε πριν λίγο έγινε από τον Σπύρο Προσωπάρη. Συνεχίζουμε όμως με το εμβατήριο Κωνσταντίνος Θεοτόκης, αφιερωμένο στη φιλαρμονική του χωριού του λογοτέχνη, τη φιλαρμονική Καρουσάντων Κέρκυρας. Σύνθεση Σπύρος Προσωπάρης, εδώ 100. Μεταγραφή για 12 μελές σύνολο πνευστών. Θα το διαδεχθεί συνδεδεμένη με κινηματογραφικές και τηλεοπτικές μεταφορές έργων του Θεοτόκη, επτανησιακή μελωδία, θέλω να αφήσω, σε μεταγραφή του ίδιου συνθέτη, για βαρύτονο. Από τη Βιέννη, είναι εδώ μαζί μας ο Παναγιώτης Πράτσος και για 12 μελές μουσικό σύνολο. Με τον αγαπητό σε όλους μας, ο Κανίσιο Μαέστρο Ανδρέα Πιλαρινό, να διευθύνει την ορχήστρα κορυφαίων και επιλέων πιάνων μουσικών που συγκρότησε για αυτή την εκδήλωση προς τιμή του Κωνσταντίνου Θεοτόκη.
Σύνθεση Σπύρος Μαυρόπουλος. Σονέτο 22. Τόσες φορές σομπρώσουσαν καλάμι. Ακολουθεί το σονέτο 11. Με στουάρι την αντάρα ψίδρο λάπη. Και στη συνέχεια, αφιερωμένο στον Κωνσταντίνο Θεοτόκη, το έργο Κερκυραϊκή Σουίτα για σύνολο πνευστών.
Thank you.
Με την οικεσία του Σπύρου Προσωπάρη συνεχίζουμε. Σε μεταγραφή για πνευστά εμπνευσμένη από στίχους του Θεοτόκη για την ιστορική πύλη Πόρτα Ριάλα της Κέρκυρας, που καθώς έγραψε ο λογοτέχνης, ερήχτηκε το 1893. Τρία έργα του Άλκη Μπαλτά, γραμμένα και αυτά για την απόψινή εκδήλωση. Το πρώτο, αφιέρωμα στον Κωνσταντίνο Θεοτόκη. Μελωδίες γνωστές στην Κέρκυρα συνδυάζονται με ανάγνωση επιλεγμένων αποσπασμάτων από γνωστά έργα του λογοτέχνη και λόγια για εκείνον. Το δεύτερο και το τρίτο, δύο άλλα από τα πιο γνωστά σονέτα του λογοτέχνη για τον έρωτα, την κοινωνία και τον πόλεμο. Και αυτά σε πρώτη εκτέλεση εδώ απόψε. Σονέτο 48. Λύπες, πάθια, αμαρτίες. Σονέτο 32. Βάφει τη μάνα γη, ποτάμι το αίμα.
Στο ποιητικό έργο, εκτός από τα κοινωνικά και αντιπολεμικά του νοήματα και τις ρεαλιστικές, μη ωρεοποιημένες περιγραφές, μερικές φορές συναντάμε έναν έντονο λυρισμό, όπως το σονέτο από τη συλλογή με τον τίτλο «Ωκεανίδα». Το σπάνιο βλάβο ρόδο που μπροστά σου στην ερμηνεία μες στα αγκάθια του, κλεισμένο του είδες, φαινόταν να σου λέει «Προσμένο τάσπρο σου χέρι να με κόψει, στάσου». Το τύραξες, κυρά, κι όλο γυρά σου τάχραντο βλέμμα ρίχνεις στο βλοημένο κι όλο τον κάμπο βλέπεις ανθισμένο. Γεννά λουλούδια η γη για τη χαρά σου. Και παίρνεις από τούτα και τα αφήνεις, γιατί φοβάσαι μήπως αγκυλώσει. Μονάχα ακόμη μια ματιά του δίνεις, πόνος αψής. Μπορεί να σε λιγώσει. Πέρα στο λόγο η ροδαδιά εξεράθη. Καημένο λαβρό που εμαράθη. Ο Κωνσταντίνος Θεοτόκης το 1897, σε ηλικία 25 χρονών, ασπάστηκε το σοσιαλισμό. Τις ιδέες του για κοινωνική δικαιοσύνη και ισότητα τις συναντάμε σε πολλά έργα του, όπως το μυθιστόρημα «Η σκλάβη και τα δεσμά τους». Στο έργο «Η υπόλοιψη» στιγματίζει την νεόπλητη αστική τάξη που παίρνει τα πάντα από τους αδύνατους. «Αυτοί οι νοικοκυρέοι του χωριού μας, αυτοί οι πλούσιοι», φώναξε ο πατέρας χολωμένος, «θέλουνε να μας έχουν σκλάβους εμάς στη φτώχεια. Καλά που δουλεύουνε για εκείνους, καλά που μας τρώνε τον κόπο μας, καλά που μας μαζεύουν όλα τα όβολά μας με τα κανικά, με τα διάφορα, με τα μπροστίκια, με τα εργαστήρια, μα να μας πειράζουν και την υπόλοιψη».
Στα έργα του Κωνσταντίνου Θεοτόκη, συχνές είναι και ηθογραφικές του περιγραφές για την κερκυραϊκή ζωή των απλών ανθρώπων. Στο έργο «Η ζωή στο χωριό» περιγράφει μια αποκριάτικη γιορτή. Ήταν Κυριακή της Αποκριάς. Οι εκκλησίες του χωριού είχαν σημάνει νωρίς το εσπερινό, γιατί το απόγευμα θα χόρευε όπως κάθε χρόνο ο κόσμος. Έτσι κιόλας, έπειτα από τη σύντομη ακολουθία, συνάχθηκαν στο χορευταριό όλοι οι κάτοικοι. Χώρια οι άντρες και χώρια οι γυναίκες. Αυτή τη μέρα ήταν όλοι χορτάτοι από φαΐ καλό. Όλοι είχαν κρασί. Ήταν όλοι χαρούμενοι. Και είχαν λησμονήσει τις πίκρες της ζωής, τις φροντίδες, τους άγωνους κόπους τους, για να ξεφαντώσουν. Οι γυναίκες, φορώντας τα καλύτερα ρούχα τους και τα στολίδια τους όσες είχαν, αστρικές, χτενισμένες, γελάμενες, συνομιλούσαν τακτικά και χαμηλόφωνα με τις χρυσοπλουμισμένες φορεσιές τους, με τα καθάρια σκουτιά τους, με το χρυσάφι τους και τις χαρούμενες μορφές τους, σαν να μην είχε γνωρίσει ποτέ κανείς αυτή τη δυστυχία. Στη μέση του χορευταριού στέκονταν οι βιολιτζίδες και ο ταμπουρλής και εξάρτητα των γυναικών πολλοί άντρες, όχι όμως όσους είχε το χωριό, γιατί άλλοι πολλοί ζεριάνιζαν εδώ και εκεί, άλλοι έμπαιναν στα μαγαζιά για να πίνουν και άλλοι διασκέδαζαν τραγουδώντας. Εκτός από τα ποιητικά σονέτα, το μεγαλύτερο μέρος του έργου του Θεοτόκη είναι διθυστορήματα και διηγήματα. Στις ιστορίες του γύρω από τη ζωή της πόλης και τα χωριά, μόνιμο σχεδόν φόντο είναι η Κέρκυρα. Κωνσταντίνος Θεοτόκης, ένας σπουδαίος και πληραίος λογοτέχνης.
καρδίες μου είχαν συντρίψει την καρδιά. Είχαν συντρίψει την καρδιά και την είχαν ασκημεί. Την ερημιά όπου με ένα γέλιο πικρό έχασε να κρύψει και κάθε ελπίδας φως και κάθε ελπίδας φως της είχε λείψει ελπίδας φως της είχε ως και η καημής της νέκρας την ειρήνη, όταν δροσιά ήβρε για να αναχλωρεί. Ενώ της γης ο Άρης βυθίζες στη θλίψη. Και είπα, τις νύχτες χάρια με γιορτάσει.
Με τμήμα από το σονέτο 45 σε μουσική Σπύρου Προσωπάρη, κυρίες και κύριοι, κλείνουμε τη βραδιά για τα 100 χρόνια από το θάνατο της λογοτεχνικής ψυχής της ψυχής μας. Εκείνου που από την ψυχή της Κέρκυρας και το αίμα του λαού της ευγήκε. Του αθάνατου λογοτέχνη μας, Ντίνου Θεοτόκη. Σονέτο 45.
τέλη της δεύτερης δεκαετίας του 20ου αιώνα. Σηκώθη τ' Άγιο Δίκιο της να λάβει. Μπαλτάς και ο κύριος Μαυρόπουλος. Και μας στέλνει και τους χαιρετισμούς από ό,τι άκουσε ο κύριος Προσωπάρης, από πού αλλού, από την Κέρκυρα. Εντάξει.
εκεί, δικαιώται. Από εκεί, κοπέλα, από εκεί.